Το έπος του Γκιλγκαμές, 2100 π.Χ., συλλογή μύθων των Σουμερίων. Κεφάλαιο 1. Στο πρώτο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές παρουσιάζεται η πόλη Ουρούκ και ο φοβερός βασιλιάς της ο Γκιλγκαμές. Ο Γκιλγκαμές περιγράφεται ως ένας πανίσχυρος και όμορφος ηγέτης με απαράμιλη δύναμη, του οποίου όμως η αλαζονία και η τυραννική συμπεριφορά ενοχλούν τους πολίτες της Ουρούκ, οι οποίοι φωνάζουν τους θεούς τους για βοήθεια. Οι θεοί λοιπόν δημιουργούν τον Ενκίντου, έναν άγριο άντρα, για να αντιπαρατεθεί με τον Γκιλγκαμές. Ο Ενκίντου ζει ανάμεσα στα ζώα μέχρι που συναντά έναν κυνηγό που του γνωρίζει τον πολιτισμό. Όσο ο Ενκίντου συναναστρέφεται περισσότερο με τους ανθρώπους, μαθαίνει για την καταπιεστική συμπεριφορά του Γκιλγκαμές και αποφασίζει να τον αντιμετωπίσει. Έτσι προετοιμάζεται η συνάντηση μεταξύ των δύο, του Γκιλγκαμές και του Ενκίντου, σηματοδοτώντας την έναρξη ενός επικού ταξιδιού που διερευνά τα θέματα της φιλίας, της θνητότητας και της αναζήτησης της αθανασίας. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 2. Το δεύτερο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές εστιάζει στη μάχη μεταξύ του Γκιλγκαμές και του Ενκίντου. Μετά τη δημιουργία του Ενκίντου από τους θεούς, έτσι ώστε να περιοριστεί ο Γκιλγκαμές, ο Ενκίντου ζούσε στη φύση μέχρι που συνάντησε έναν κυνηγό. Ο κυνηγός ζήτησε τη βοήθεια μιας εταίρας του τοπικού ναού, ώστε αυτή να εκπολιτήσει τον Ενκίντου, εισάγοντάς τον στα ανθρώπινα έθιμα και τους τρόπους συμπεριφοράς. Στη συνέχεια ο Ενκίντου μεταβαίνει στην Ουρούκ και αντιμετωπίζει τον Γκιλγκαμές. Οι δύο ισχυροί άνδρες επιδίδονται σε μια σκληρή και έντονη μάχη, αναγκάζοντας μέχρι και τους θεούς να θαυμάσουν τη δύναμή τους. Η σύγκρουση είναι αμφίροπη και οι δύο μαχητές επιδεικνύουν μεγάλη ικανότητα και αποφασιστικότητα. Ο αγώνας τελικά ολοκληρώνεται με ισοπαλία, οδηγώντας σε μια κομβική στιγμή όπου ο Γκιλγκαμές αναγνωρίζει τον Ενκίντου ως εισάξιό του. Αυτή η απροσδόκητη παραδοχή του Γκιλγκαμές θέτει τις βάσεις για την εμβάθυνση της φιλίας και της συνεργασίας τους στα επόμενα κεφάλαια του έπους. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 3. Στο τρίτο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές, μετά την αρχική τους μάχη, ο Γκιλγκαμές και ο Ενκίντου γίνονται αχώριστοι φίλοι. Κάποια στιγμή ο Γκιλγκαμές προτείνει στον Ενκίντου να πάνε μαζί σε μια επικίνδυνη περιπέτεια στο δάσος των Κέδρων για να παλέψουν και να νικήσουν τον φύλακα των ιερών δέντρων, τον τερατώδη Χουμπάμπα. Παρά τις προειδοποιήσεις των σοφών της φυλής και των ονείρων που βλέπουν και προμηνύουν καταστροφή, οι δυο τους ξεκινάνε την περιπέτεια. Ο θεός του ήλιου Σαμάς τους βοηθάει, παρέχοντάς τους θεϊκή προστασία. Καθώς φτάνουν στο δάσος των Κέδρων, ο Χουμπάμπα, αυτό το τρομακτικό τέρας που έχει οριστεί από το θεό Ενίλ ως φύλακας του δάσους, τους απειλεί με την τρομερή του παρουσία. Οι ήρωες εμπλέκονται σε μια σκληρή μάχη και με τη βοήθεια του Σαμάς νικούν τον Χουμπάμπα. Η νίκη τους όμως προκαλεί την οργή των θεών, η οποία θα έχει συνέπειες στη συνέχεια των επιδιώξεων του Γκιλγκαμές. Σε αυτό το κεφάλαιο υπογραμμίζονται θέματα φιλίας και γενναιότητας, καθώς και οι συνέπειες της αμφισβήτησης της θεϊκής εξουσίας. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 4. Στο τέταρτο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές παρουσιάζεται η θεά Ιστάρ, η οποία θέλει να παντρευτεί τον Γκιλγκαμές, αλλά αυτός την απορρίπτει λόγω των καταστροφικών σχέσεών της με τους προηγούμενους άντρες της. Έξαλλη η Ιστάρ αναζητά εκδίκηση, πείθοντας τους θεούς να στείλουν τον ταύρο του ουρανού στην Ουρούκ. Ο Γκιλγκαμές και ο Ενκίντου νικούν τον θεϊκό ταύρο, αλλά οι πράξεις τους προκαλούν την οργή των θεών. Ως τιμωρία, στέλνουν βαριά αρρώστια στον Ενκίντου, ο οποίος τελικά πεθαίνει, αφήνοντας τον Γκιλγκαμές συντετριμμένο. Αυτό το συγκλονιστικό κεφάλαιο διερευνά θέματα θείας τιμωρίας, θνητότητας και το αναπόφευκτο του θανάτου, θέτοντας τις βάσεις για την υπαρξιακή αναζήτηση του Γκιλγκαμές για αθανασία στα επόμενα κεφάλαια του έπους. Ο θάνατος του Ενκίντου επηρεάζει βαθιά τον Γκιλγκαμές, οθώντας τον να αντιμετωπίσει την ευθραυστότητα της ανθρώπινης ζωής και τον φόβο του για τη θνητότητα. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 5. Στο πέμπτο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές, ο Γκιλγκαμές είναι συντετριμμένος από το θάνατο του Ενκίντου και ξεκινά την αναζήτηση της αθανασίας για να ξεφύγει από το αναπόφευκτο της δικής του θνητότητας. Αρχίζει ένα επικίνδυνο ταξίδι, αντιμετωπίζοντας διάφορες προκλήσεις και μυθικά όντα. Τελικά, βρίσκει τον Ουτναπιστίμ, τον μοναδικό άνθρωπο που του έχουν χαρίσει την αθανασία οι θεοί. Ο Ουτναπιστίμ αφηγείται την ιστορία του μεγάλου κατακλυσμού και εξηγεί ότι η αθανασία είναι ένα δώρο που προορίζεται μόνο για τους θεούς. Παρά την επιμονή του, ο Γκιλγκαμές τελικά καταλαβαίνει ότι η αληθινή αιώνια ζωή είναι πέρα από την ανθρώπινη εμβέλεια. Το κεφάλαιο διερευνά θέματα της ανθρώπινης κατάστασης, της αποδοχής της θνητότητας και της αναζήτησης του νοήματος απέναντι σε υπαρξιακά ερωτήματα, αφήνοντας στον Γκιλγκαμές μια βαθιά συνειδητοποίηση για τα όρια της ανθρώπινης ύπαρξης. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 6. Στο έκτο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές, ο Ουτναπιστίμ αφηγείται την απόφαση των θεών να εξαφανίσουν την ανθρωπότητα. Προειδοποιημένος από τον Αία, τον θεό της σοφίας, ο Ουτναπιστίμ κατασκευάζει μια τεράστια κιβωτό για να επιβιώσει από τον επικείμενο κατακλυσμό. Ο Ουτναπιστίμ φιλοξενεί στην κιβωτό ζώα και ανθρώπους, συμπεριλαμβανομένης της οικογένειάς του και των τεχνητών που έκτισαν την κιβωτό. Ο κατακλυσμός διαρκεί 6 μέρες και 6 νύχτες
και μόλις τα νερά υποχωρήσουν, ο Ουτουναπιστήμ προσφέρει θυσίες στους θεούς. Όταν ο Γκιλγκαμές αναζητά το μυστικό της αθανασίας, ο Ουτουναπιστήμ μοιράζεται την ιστορία του κατακλυσμού, τονίζοντας το αναπόφευκτο του θανάτου και τη φευγαλαία φύση της ανθρώπινης ζωής. Αυτό το κεφάλαιο υπογραμμίζει τα θέματα της θεϊκής τιμωρίας, της θνητότητας και της αναζήτησης για αιώνια ζωή, που διαμορφώνει την κατανόηση του Γκιλγκαμές για τη δική του ύπαρξη. Το έπος του Γκιλγκαμές, κεφάλαιο 7. Στο τελευταίο κεφάλαιο του έπους του Γκιλγκαμές, ο Γκιλγκαμές επιστρέφει στην Ουρούκ μεταμορφωμένος από το επίπονο ταξίδι του. Έχοντας αποτύχει να αποκτήσει τη φυσική αθανασία, ο Γκιλγκαμές αποκτά σοφία και αποδέχεται τη θνητότητά του. Περιγράφεται η επιστροφή του στο σπίτι του και ο στοχασμός της διαρκούς κληρονομιάς των πράξεών του. Ο άλλοτε αλαζονικός και τυραννικός βασιλιάς γίνεται σοφός και δίκαιος ηγεμόνας, επικεντρωμένος στην ευημερία του λαού του. Η αφήγηση τονίζει το αναπόφευκτο του θανάτου και τη σημασία του να αφήνει κανείς θετικό αντίκτυπο στον κόσμο μέσω των πράξεών του. Το ταξίδι του Γκιλγκαμές, που χαρακτηρίζεται από τη φιλία, την απώλεια και την ανακάλυψη του εαυτού, χρησιμεύει ως βαθιά εξερεύνηση της ανθρώπινης κατάστασης, προσφέροντας γνώσεις για την πολυπλοκότητα της θνησιμότητας και τη διαρκή αναζήτηση για νόημα στη ζωή.